Βυζαντινή ή Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία? Ποια ήταν η σχέση της με τους Έλληνες και ήταν όντως το σύμβολό της ο αυτοκρατορικός δικέφαλος αετός? Πάμε να δούμε λοιπόν 7 βασικές αλλά και κάπως άγνωστες πληροφορίες για την αυτοκρατορία. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά και ίσως με τη μεγαλύτερη παρανόηση. Στις μέρες μας, ο περισσότερος κόσμος χρησιμοποιεί τον όρο Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Μεταξύ αυτών και εγώ ορισμένες φορές, προκειμένου να καταλαβαίνει ο κόσμος για τι πράγμα μιλάω. Μπορεί όντως να είναι πρακτικός για να διαχωρίζουμε την αυτοκρατορία χρονολογικά από την αρχαιότητα στο Μεσαίωνα. Αλλά πόσο σωστός είναι? Όσο η αυτοκρατορία ήταν εν ζωή, τόσο οι κάτοικοι τη όσο και οι βασιλεί τη αυτοαποκαλούνταν Ρωμαίοι. Όλα όμως άλλαξαν με τη δημιουργία της Αγίας Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας του Καρλομάγνου και την ονομασία του από τον Πάπα ως Αυτοκράτορα των Ρωμαίων. Έκτοτε, οι Δυτικοί προσπαθούσαν με κάθε ευκαιρία να υποβιβάσουν την πραγματική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, αποκαλώντας την με οποιοδήποτε άλλο τρόπο εκτός από Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Όπως παραδείγματος χάριν, Αυτοκρατορία των Γρεκών. Αυτό διήρκησε πολλά χρόνια, μέχρι που το 16ο αιώνα ο Ιερώνυμος Βόλφ, ένας δυτικός ιστορικός, έγραψε το έργο Συλλογή Βυζαντινής Ιστορίας. Αυτός ο όρος αποκτούσε όλο και περισσότερη δημοτικότητα στον δυτικό κόσμο και εφόσον δεν υπήρχε αντίλογος, τελικά επικράτησε. Όπως αναφέραμε και προηγουμένως, όλοι οι κάτοικοι της Αυτοκρατορίας αυτοαποκαλούνταν Ρωμαίοι. Προφανώς ούτε ένιωθαν ούτε εννοούσαν πως είναι Λατίνοι οι κάτοικοι της αρχαίας Ρώμης. Το 212 μετά Χριστόν, με τον νόμο του Καρακάλα, σχεδόν όλοι οι κάτοικοι της Αυτοκρατορίας θεωρούνταν Ρωμαίοι. Οπότε, όταν έλεγες πως είσαι Ρωμαίος, πρακτικά δεν αναφερόσουν στην εθνική σου καταγωγή, αλλά στην πολιτιστική σου ταυτότητα. Επιπλέον, αξίζει να αναφέρουμε πως οι Οθωμανοί ομαδοποίησαν τους χριστιανικούς πληθυσμούς της Αυτοκρατορίας τους ως το έθνος των Ρουμ. Σχετικά με τη διάρκεια ζωής της Αυτοκρατορίας, έχουμε αρκετές εκδοχές. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι η Βυζαντινή Αυτοκρατορία ξεκινάει το 330 μετά Χριστόν, όταν και μεταφέρθηκε η πρωτεύουσα από την Ρώμη στην Κωνσταντινούπολη. Άλλοι, όταν χωρίστηκε για τελευταία φορά η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία σε Ανατολική και Δυτική, το 395 μετά Χριστόν. Ενώ δεν θα ήταν υπερβολή να πούμε πως εφόσον ήταν η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, θα ξεκινούσε το 27 π.Χ., όταν ο Οκταβιανός ανακηρύχθηκε Αύγουστος από τη Σύκλητο. Παρ' όλα αυτά, όλες οι εκδοχές συμφωνούν πως το τέλος της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας έρχεται το 1453 με την τελική πτώση της Κωνσταντινούπολης. Αυτό που ξέρουμε όμως με βεβαιότητα είναι πως η Αυτοκρατορία άντεξε για πάνω από 1000 χρόνια, κάνοντάς την μία από τις μακροβιότερες. Πολλοί σήμερα χρησιμοποιούν ως επιχείρημα της μη ελληνικότητας της αυτοκρατορίας φράσεις του τύπου «Αν έλεγες πως ήσουν Έλληνας, σε κυνηγάγανε» ή «Ότι ντρεπόσουν να δηλώσεις ότι είσαι Έλληνας». Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι 100% λάθος, αλλά ακούστε που γίνεται η παρεξήγηση. Σήμερα υπάρχει μια σύγχυση σε σχέση με το παρελθόν τουλάχιστον μεταξύ έθνους και ταυτότητας. Αλλά κυρίως στο ότι η λέξη Έλληνας τότε είχε μια εντελώς διαφορετική σημασία. Για τους Ρωμαίους στο Μεσαίωνα, Έλληνας σήμαινε κυρίως αυτό που ακολουθούσε την αρχαία ελληνική θρησκεία. Σε ένα βαθιά χριστιανικό κράτος, ο χαρακτηρισμός αυτός ήταν αρνητικός, αλλά σε καμία περίπτωση δεν αφορούσε την καταγωγή, μιας και όλοι οι λαοί της Αυτοκρατορίας είχαν πλήρη επίγνωση των εθνικών τους καταβολών. Πάντως, παρά την αντιπάθειά τους για τους ειδωλολάτρες, οι ίδιοι αυτοί οι άνθρωποι διατήρησαν και διέσωσαν, αντιγράφοντας με μεγάλο σεβασμό πάρα πολλά από τα έργα των αρχαίων Ελλήνων φιλοσόφων και συγγραφέων, ξεκαθαρίζοντας πως το πρόβλημά τους ήταν με τον παγανισμό και όχι με την ίδια την ελληνική γραμματεία. Αρχικά να ξεκαθαρίσω πως με τον όρο Ορθόδοξη εννοώ αυτό που καταλαβαίνουμε σήμερα, όπως έχει διαμορφωθεί από τις Οικουμενικές Συνόδους. Τώρα, για να σας προλάβω λίγο, δεν αναφέρομαι μόνο στον Ηλιανό τον Παραβάτη, που όπως όλοι γνωρίζουμε προσπάθησε να επαναφέρει την αρχαία ελληνική θρησκεία στην Αυτοκρατορία. Όπως είναι φυσικό, και οι αυτοκράτορες ήταν άνθρωποι με δικές τους απόψεις, σκέψεις και εμπειρίες. Και ενώ ξέρουμε και τις δογματικές συγκρούσεις που εμφανίστηκαν κατά την περίοδο της Αυτοκρατορίας, αγνοούμε πολλές φορές ότι και οι ίδιοι αυτοκράτορες λάμβαναν μέρος στις διαμάχες. Μερικά παραδείγματα τώρα είναι ο Κωνσταντίνος ο Δεύτερος, ο οποίος ήταν γιος του Μεγάλου Κωνσταντίνου και ένθερμος υποστηρικτής του Αριανισμού. Από την άλλη, ο Αναστάσιος ο Πρώτος υποστήριζε τον μονοφυσιτισμό. Και ενώ ο αυτοκράτορας Ηράκλειος ήταν Χαλκιδόνιος, δηλαδή απέρριπτε τον μονοφυσιτισμό, σε μια προσπάθεια να γεφυρώσει το χάσμα μεταξύ μονοφυσιτών και Χαλκιδονίων, προώθησε τον μονοθελητισμό σαν μια μέση λύση. Επίσης, πολλοί από τους αυτοκράτορες υποστήριξαν την οικονομαχία, με τελευταίο το Θεόφιλο. Τέλος, άξιο αναφορά είναι πως οι τελευταίοι παλαιολόγοι είχαν έρθει σε κοινωνία με την Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, πράγμα που προφανώς δεν είδαμε με το καλύτερο μάτι οι Ορθόδοξοι.
Μια άλλη εικόνα που έχουμε συχνά στο μυαλό μας για την αυτοκρατορία είναι αυτή μιας απόλυτης εθνολογικής ομοιογένειας. Ή διαφορετικά, πως ήταν όλοι απλώς οι Έλληνες του Μεσαίωνα. Η πραγματικότητα όμως, μέσα σε μια πορεία χιλίων και πλέον χρόνων, ήταν πολύ πιο σύνθετη. Ναι, μεν υπήρχε ένας ισχυρός ελληνόφωνος πληθυσμιακός πυρήνας, αλλά δεν ζούσαν μόνοι τους. Συνυπήρχαν με πάρα πολλούς λαούς που αφομοιώθηκαν σιγά σιγά στους τρόπους της αυτοκρατορίας, όπως π.χ. οι Σλάβοι. Ενώ υπήρχαν και αυτοί που έζησαν από τα αρχαία χρόνια ως μέλη της, π.χ. οι Αρμένοι, οι Αιγύπτιοι, οι Σύριοι, οι Γεωργιανοί κτλ. Αυτή η ποικιλομορφία όμως δεν αντιμετωπίζονταν ως εμπόδιο. Αντίθετα, εφόσον μιλούσαν την ίδια γλώσσα, πίστευαν στον ίδιο Θεό και αναγνώριζαν την εξουσία του αυτοκράτορα, όλοι ήταν Ρωμαίοι και αντιμετωπιζόντουσαν το ίδιο. Και ξανατονίζω, γνώριζαν τις εθνολογικές τους διαφορές, αλλά ήταν όλοι πολίτες της ίδιας αυτοκρατορίας. Πόσο συχνά μας έχετε στο μυαλό ο μεγαλοπρεπής δικέφαλος αετός σαν προσωποποίηση της αυτοκρατορίας? Οι περισσότεροι, μάλιστα, θα λέγαμε πως είναι ένα από τα κατεξοχήν σύμβολα που προσδιορίζουν την αυτοκρατορία, μαζί με αυτήν τη χαρακτηριστική σημαία. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Αρχικά, πρέπει να κατανοήσουμε πως οι σημαίες εκείνη την εποχή δεν είχαν τη χρήση που έχουν σήμερα. Ενώ υπήρχαν αρκετά λάβαρα για τα στρατεύματα, αυτό που θα λέγαμε σήμερα σαν σημαία εξαρτώταν από την επιλογή του εκάστοτε αυτοκράτορα. Έτσι, στο πέρασμα των αιώνων, η αυτοκρατορία είχε διάφορες σημαίες, από το γνωστό Χριστόγραμμα μέχρι και τον αυτοκρατορικό μονοκέφαλο ρωμαϊκό αετό. Αν μάλιστα παρατηρήσουμε τα νομίσματα, θα προσέξουμε πως τελικά υπάρχουν πάρα πολλά σύμβολα που χρησιμοποιούσαν οι αυτοκράτορες. Όσον αφορά τις δύο σημαίες που ξέρουμε σήμερα, ήρθαν μετά την άλωση του 1904 και τη Φραγκοκρατία. Και αυτό μάλλον γιατί τότε άρχισαν σιγά σιγά να εμφανίζονται τα οικόσημα στον δυτικό κόσμο. Ποια πληροφορία σας έκανε μεγαλύτερη εντύπωση? Αν θέλετε να μάθετε για την άγνωση σταυροφορία των Ρωμαίων, πατήστε εδώ. Αλλιώς, πατήστε εδώ αν θέλετε να μάθετε τι δουλειά είχαν οι Vikings στο Βυζάντιο. Εμείς θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βίντεο.